not a game, it's a rich thing. Da boca mi si se cala. Lasciare dosse su. E ne portati momento. Massimo. Noi. Calo. Io ti cinto cerrato. Ne caponne de mia timuradas. Ma to radio cerrador. Ma tu ne te cambi musimjes. Cambi mu geçti Ne doray. portati momento. Portati momento ce la paratu. Na tu cambi paratiri. Θα πάω να τον κάνω να μην ξέρει που να Να πάει. του κινήσεις διαγωγή. Καλό θα πονες, θα το κινήσω διαγωγικό. Να του κόψει κρεμάτα. Κρεμάλια. Μα κρεμάλια. Διότι εμποδίζει τα κύματα σου. Και δεν μπορούμε να σε ακούμε καθαρά. Εντάξει Ιεροσαβή, θα πάω να τον κανονίσω. Άντε, γεια σου. Άντε, γεια σου. Τώρα ρε να εσύ να μπορεί να σου κάνω εγώ ρε. Τώρα ρε να εσύ να μπορεί να σου κάνω εγώ. Στο Ιεροσαβή σε να τον κρεμάσουν. Άκου να τον κρεμάσουμε. Όλα θα το μεγαλώσει ο γυαλού του. Να το σωζιάσουν. Εντάξει. Ρέλαλο σου, ρε, ούταλος θα γίνεται. Φώναξε μου κύριε Δήμαρχε. Αμέ, κύριε, Μάλιστα δεν σε φώναξα. Ναι, ακούσε. Πες μου, ποιον νομίζεις ότι είσαι, ρε, ποιον νομίζεις ότι είσαι. Ο Μάικ. Όχι, πάρω με τη βάκελα, Μάικ, η μισή μου. Μα έτσι με φωνάζουν κύριε Δήμαρχε, Μάικ. Η αγράμμα της φαντασμένη, όπως εσένα. Α, κύριε Δήμαρχε. Όχι να μου λένες κύριε εμένα. Πάντα πόσο κάμα κύριε Δήμαρχε. Να σου τα κάνω και να με τα φάει, ρε. Έχω τα και να τα έχω μαζί σου. Ακουδά. Θα χαμηλώσεις λίγο το γέραδο σου, γιατί εκατώνεται και ενοχλά μου τα κύματα μου και κάνουν μου παράπονον οι ακροατές μου. Μα κύριε Δήμαρχε, η συχνότητα μου εμένα είναι εντάξει, για τούτον και εδώ κάνουν και άδειαν και εκπέμπω. Εσύ με τις βράζες σου τη μια και την άλλη
Το ράδιο στο τσακαρίστη. Άκου να σου πω, να μην ξετυπάει σε μένα. Άκου ρε και ο Πάκη, ο Κοπελίου, να με ρωτάνε τσακαρίστηκα οι όνες. Παρεξήγησες με κύριε Δημαρχέ. Βεβαίως παρεξήγησες με. Να κάνεις όμως σήμερα. Να σε κάνω, Πάντως, Μάικ, πρέπει να κόψουμε λίγες ημέρες ώστε να δούμε τα μεναγενή. Αφού θεωρείς και εσύ ότι ο κύριος Μεσσιό. Συγγνώμη μπορεί να σου πω την κουβέντα ρε Λουκί, αλλά ο κύριος σως που πάει πελανείς και μέρα με τη μέρα. Δεν ακόμα να σου πω το άλλο ένα. Τι τα πράγμα. Ξέρεις το Γεωργιάδη. Το Γεωργιάδη. Τι είναι ο Μάικ που σε πουλήσει τα μηχανήματα. Α, ναι, ναι, Είναι εσύ ένα γιο. Ναι, και λίγο παλαβός, όσον έξυπνος και παγαπότης είναι ο κύριος του, τόσο παλαβός εντζήνος. Μα ξέρεις όμως δεν προχκάζουμε τον κύριο μου. Με μου πεις πώς. Άκουσα ως προχτές. Ναι. Είστε και φρέν του γυρού μου ένα μηχάνημα στο σταθμό και άκουσα το Γεωργιάδη να λέει του γυρού μου όχι τα μορφή κορινέσεις, όχι τα προχωμένη και πούν τα όλα. Είστε αρκεύσαν και ο κύριος να χούμισαν το γιο του τζιν. Στο τέλος λέει του Γεωργιάδης, «Ω έτσι κοπέλα θέλω να βρω γιο μου». Έτσι, α. Καλό. Έλα πέ μου, είπες σου τίποτε, ο κύριος σου ξάφηκε το μεταξύ τους. Όχι μου πεν τίποτε ακόμα, αλλά φοβάμαι πως ώρα στις ώρες θα ανοίξω στο μάτι. Και πάντως θα γίνει έτσι πράγμα, δεν ξέρω πώς μπορεί να φτάσω. Μα καλά σιωρτούτος ο κύριος σου δεν το καταλάβει ότι ο Γεωργιάδης έχει για την περιουσία που έχεις που το καμνεί. Πού να καταλάβει. Ακόμα πεν του Γεωργιάδη, πως άμα θέλει να του φέρει κι άλλα μηχανήματα, τον κάνει να κόβεται στην πάφωνη μίσια του να ακούσει ο κουμπάρος του σουρμελής. Και ο κύριος βήρα φέρνει μηχανήματα και βήρα πιερώνει ο κύριος. Κύριε Λέισον, τούτος ο άνθρωπος δεν το καταλάβει ότι τον περιπέζει, δεν το καταλάβει. Ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, για να πιένω τώρα, γιατί να με γελευτεί. Ελλαδά, μάνα μου, Ελλαδά, πού φεύγεις, έτσι φεύγεις. Δεν έχει τίποτε σήμερα. Α, Παναγία μου ρε Μάκη, είστε από το έχεις όρεξη. Με φάσε, μάνα μου, ένα φίλι μόνο ρε μάνα μου. Φαίνεται εγώ τι σου είπα, εσύ ρέξες τον μπακάρ. Με φάσε, γιατί στα φερερές σφύρα μου και κανονίζω τους ούλους εγώ. Μάντα μου σκέφτεσαι να κάνεις. Τώρα Λουκία, τόσον καιρόν σου το είπα επειδή αγαπώ σε και εκτιμώ σε. Όμως αν τότε πιο στενά, δεν ξέρω να μπορώ να κάνω. Να σε κλέψω. Α, Παναγία μου, μα είναι εποχή τώρα φτάνουμε σε έτσι σημεία. Και βέβαια ρε μάνα μου είναι εποχή, καλό είναι εποχή, αφού οι γονείς μας δεν προσαρμόζονται με την εποχή μας, να τους κάνουμε εμείς να προσαρμοστούν. Κατάλαβες, με φοβάσαι. Και πρόσεχε τώρα να ρίξεις. Αρέτα με τρέ. Ώμηνα! Αρέτα με δεν θέλω, είναι με το κόμμα. Όχι έτσι θέλω. Ρε, ο σταθμός μου είναι μεγαλύτερο, ρε, να σε ακούει παραπάνω ο κόσμος. Μην εκεί πάνω, να είμαι εγώ τα ψηλά. Να θέλεσαι ψηλά. Είμαι ψηλά. Γιατί ρε, εγώ σε εκτιμώ ρε. Και οι όνοι που με θυκιώσουν ρε. Και να με θέλει να δουλέψει στο σταθμό μου. Άιτε πελάρε να χαρεί που με εκτιμάς. Έλα με πέφτει με την πομιδωρούν και βάλε με τσεσαρίζα με τετράτες και τα παραρά και παχύρανε μας και τσέπασε καιροδές και γύρτε μου τρώτες και τις διχάνεις. Ρε, να ντρέπεσαι ρε, σας επιόρωσα. Σας έχω κάπου 15 σελίνια. Εσκόντωσε μα που μας έχω και 15 θελήν. Και έκαμα σας σε διευθυντά εσχηματος τώρα. Α, σπουδαία τελά. Παρέτα με να χαρεί. Καλά, να μου πεις τώρα πόσα θέλεις και να έρχεσαι να ρίξεις στο σταθμό. Τίποτε. Ο σταθμός είναι μεγαλύτερο ρε, να σας ακούει παραπάνω ο κόσμος. Θέλω τίποτε διότι σε λιώνει δουλεύω εις το φίλο μου τον Μάικ και του Μάικ δεν του γελώ και δεν το μόνο. Αυτή είμαι ηθικό. Ούτσο και πάει και θέμα. Καλά, να μου πεις κάνω πόσα, αφού σε εγώ έφερα και σουλία. Να μου πεις πόσο διά ο Μάικ που πάει και δεν ρεφτήσαμε. Με πάω το. Πάτε ρε πατά την ημέρα και άντρεπες από τρασιοναλίστο. Εκμεταλλεύεται σε ρε κλατέ. Μόνο μου που θέλω και πάω κύριε και να μέσα σε κοντέτσελα, εντάξει. Ναι, να έρχεσαι ρε κοντά μου. Και εγώ θα σου δίνω 6 λίρες την εβδομάδα. Και μας σίγουροι για τα Χριστούγεννα. Και ο σταθμός με εμένα είναι μεγαλύτερο και να σε ακούει παραπάνω ο κόσμος. Και είναι και το όνομα του καλύτερο. Άκου. Ράδιο Βράκα. Έτσι να κάνεις. Μπορεί να δουλεύεις δώσα μου. Εγώ, Ράδιο Βράκα. Και να γεμώνει Αδειό. Δάκα. Βέβαια, και να γεμώνει το στόμα σου. Βράκα. Μα είναι μόνοι το τόμα μου, ράκα. Όχι ρε, δεν μόνοι βράκα το στάθμου. Το όνομα του σταθμού είναι Ποζάτο. Άκου, Βράκα. Όχι. Ράκα. Ράκα. Όχι, πάει και μου έχεις στο τσέρατο. Πέ τσέρατο. Πέ τσέρατο. Κέρατο. Το κέρατο σου. Το ράδιο σου ρε, μάτσε λεπτής να που το λένε εσύ. Κέρατο. Άλλο Βράκα, άλλο τσέρατο. Έλα πέ. Βράκα. Ράκα. Τσέρατο. Κέρατο. Ράκα. Κέρατο. Ράκα. Κέρατο. Καλό. Είναι ωραίο το ράκα. Καλό, θα βάλεις το Βράκα. Έλεκουμε.
Πάει να πει επιμένεις, α. Όχι, ατσίνο πειμένο. Επιμένει. Μα να είσαι όντα που να σου κάνω. Να μου- να μου- Ρε, εγώ με δήμαρχο, ρε. Ποιος τώρα φόρους σε βάλα, γιατί συμπάθουσε. Που να με και εδώ όμως θα σε βάλω φόρου να πει ξημάκνα σου. Άμα με βάλει φόρου, ξέρεις να μου να κάνω. Να κάνω και ότι φόραν και να μπορώ να με μετάνεις. Κούτσου και πάει. Ναι, αλλά ούτε έσω μου δεν θα ξαναπατήσω. Να μην ξαναπατήσω. Να κόπουν τα πόντια μου που τα γόνατα πάρε να ξανακοντέτσω και να ξαναπατήσω έσω σου. Εντάξει. Εσύ, όχι, είναι εντάξει, διότι ούτε την Πομιλορούν θα ξαναθωρείς. Όχι έτσι. Βέβαια, η Πομιλορούν αφότεγνη μου, μην ίσχεσαι. Θα της επιτρέπω να σε θωρεί. Να της πω ότι έρχεσαι από του κιού της, θα σε μάθω για εσένα. Ναι, άμα εμένα είναι χατωμένη μου. Είναι κατεμένη, σε λέει αμένη σου. Κι άμα της πω τα πράγματα, είσαι να σε κιού. Άμα θέλει να πεις να με χωρίσει τώρα δηλαδή. Είσαι γιατί παντρευτική, θα στείλω η αμένη. Άκουρε. Και εξάλλου δεν θα πας σε κάνει ρε. Θα πας σε κάνει εξάλλου. Θα περιφωνάς το κιόν της. Α, ήρα το. Να πω εκεί βρες. Θα τη χωρώ κρυφά. Ναι, αλλά εγώ ξέρεις τι να κάνω. Θα σε δώκω στην αστυνομία. Α, θέλει δώμε για τον πρόεδρο. Α, είμαι ήσυχο. Πού και πάει. Πού και πάει. Είμαι ήσυχο. Όχι, Να μαθηκέ! πού πάεις τώρα. Πάνα! Δεν σε κόφτει που πάω. Να νιάρεις το φιρφυρί, Ναι, γιατί? Που θα και εδώ δεν θα πιένει να το βρίσκεις το φιρφυρί. Είναι χαρτονός. Γιατί κάτι με έτσι πράγμα. Ιώσουλα. Θα χωρίσε. Μπαλιάρκος, είναι κάποιας. Να μ' κάνεις και παλιά τρόπο. Μα δηλαδή δεν ξέρεις τίποτε, δεν άκουσες τίποτε. Α, ήξερα τι πάτησε. Να σου πω ένα πράγμα, ρε. Εγώ δηλαδή, επειδή σε πονώ, επειδή σε αγαπώ, επειδή σε εκτιμώ και δεν θέλω να πληγωθείς. Αν όμως εσύ θέλεις να πάει να τον βρίσκεις, άντε πήγαινε. Όχι, δεν είναι δυνατόν. Εγώ αγαπώ σε είμαι ποιος θέλω να πληγωθείς. Γι' αυτό σου λέω. Αν όμως εσύ θέλεις να πάει να τον βρίσκεις, πήγαινε. Και, μα να μου τρέσει και. Μα δεν μου κάνεις την πελή τώρα, σίγουρα δεν ξέρεις ένα Ουφ, αφού σου λέω δεν ήξερα τι πάτες. για εκείνον. Καλύτερα να μην πληγωθείς. Να λες και έκαμε κανένα πράγμα κακό να φυστηρείς. Όχι, όχι, να σου πω, αν με νεύρει που λόγω φιρφυρής. Άρα με να φύγω και... Έλα να και. Πέ μου λαλό σου, είναι απόλυ, πέ μου. Μα δεν μπορώ να σου πω, εγώ δεν λέω τέτοια πράγματα. Έτσι πράγματα δεν μπορώ να τα πω. Είναι δυνατόν εγώ τώρα να σταθώ να σου πω ότι μου είναι την αλήθεια, ότι τον είδαμε μια τουρίστρα είναι καθόλου μαζί και φιλιούν τα σύν και χαϊδεύκουν τα και μπει εκείνη τα λαχτήκια την στα βαγιά του και γύρω σε μπει τα άντε να με ποπού και να σε πληγώσω η μάνα μου εγώ τέτοια πράγματα δεν λέω. Όχι. Ώστε έτσι, ο κύριος Φιρφύρης. Παναγιά μου, σκέφτο μου, τα νυπαΐσια πάνω. Ώστε έτσι. Έτσι, έτσι. Έλα ντρέπετε, επειδή και αν την κουρίστρια, να. Μα ποιος σου έτσι πράγμα. Εσύ τώρα αν μου είπες έτσι. Εγώ είπα έτσι πράγμα. Ναι. Όχι, είναι ιδέα σου έτσι Να πράγμα. με είπες μου, είπες. Όχι, είναι. Λοιπόν, στεναχωρεί. Στεναχωρώ τώρα, εγώ να πάω να πέσω να κορίνω έτσι κάτι. Δεν μπορώ πάνω μου. Πάλι εκεί. Ώστε έτσι ο κύριος Φιφύρης. Εκάν κουρίστρια, να. Τώρα να πάω να τον έβρω και να τον κανονίσω εδώ. Είναι καλή για λόγου εδώ. Το μιλαρδάμο. Αν με ειδική ρε. Μου γιατί μόνα μου. Εγώ είναι αγαπώ σε. Θέλω να σε παντρευτώ. Να για να μάθεις. Μα γιατί με δεν ρε. Έτσι. Να αφού η πατρίνα μας να είναι φριασμένη τώρα. Αν με ειδική την πάση. Άμα είσαι έτσι θα σε παντρευτώ. Και έχει μαζί να πάω να πιω και τουρίστρια. Κουρίστρια. Όχι. Ρε, έλα σου πω. Επειδή με ξάσε, ψέματα που σου είπα ρε. Αφού εγώ αγαπώ σε, πίστεψες πως έτσι αγαπώ. Αντί και από μιλαρδάμο αγαπάς με. Ναι ρε, αγαπώ σε. Παναγία μου, πεμιλαρδάμο. Τίποτα σ' αγάπες μου δεν πολλές είναι να πελιάνω. Άι, με μπελάνεις, κάμε πράτσο. Κάμε. Ου, δεν ξέρει να κάνει πράτσο. Τα έχω για με. Κότρασε. Α, έτσι. Εντάξει, πάμε. Κοτοδόχα.
σου. Ναι. Έλα σου πω και. Άι, το πράγμα. Καλό πράγμα να είναι που. Κοστομένο. Είναι που συμβαίνει. Αρέσκει σου. Ποιος τι είναι. Καλό πράγμα. Μάνα που συμβαίνει πότε. Εξηγατώρικα το πιππίδι, τώρα χαρτομένο με να φουσίσκε. Για είμαι τούτος. Άμα συντυχάνει το πράγμα. Συντυχάνει καλά. Καλά. Αυτό το θέλει με την ευχή μου ήταν να φέρω έσταση εγώ. Θέλεις με να συντυχάνουμε στο ράδιο σου. Μα εσύ για το πράγμα, φουσίς. Γιατί και ο Φισφίλης είναι καλύτερος που λέω μάτσι συντυχάνει με τον Μακί. Είναι έσχημη ρε κόρη. Έλα δεν πάνω έσω να το συζητήσουμε. Καλό. Έρχε το πράγμα. Έλα μάμε κοστοτόσα. Άντε μέσα να συζητήσουμε το πράγμα. Άντε ρε Φιρφίρη, και σήμερα πρέπει να κάνουμε ένα πρόγραμμα να τους πελάνουμε όλους. Είναι να κάνω πολλά ωραία πρόγραμμα, να τραγουδήσω και σήμερα, ρε. Να τραγουδήσει. Να τους τραγουδήσουμε καλό. Καλά, αλλά από την ώρα που να βγω στον αέρα, θέλω να βγάλεις τσιμουθκιάν. Μα ποιον αέρα να αρχίσει, τα μέσα είναι φούρνος, εμπειράζει να μου λέει να αρχίσει τον αέρα. Ρε τον αέρα, όχι τον αέρα που φύσα, τον αέρα που τα μεγάφωνα. Τώρα μιλούμε υποτίθεται, μόλις κούμε. Δηλαδή μόλις ανοίξουμε μικρόφωνα, περνάει η φωνή μας που τα σύρματα, φκένει που κοτσί, μπαίνει που κοντά και φκένει που τα μεγάφωνα του ραδιοφώνου. Τσίνος λέγεται αέρας. Είμαστε στον αέρα, ναι, Δηλαδή να πούμε όπως το λάστιχο που τρέχει το νερό μέσα. Όχι, ναι, αλλά αντί νερό είναι η φωνή μας. Η φωνή μας και πάει. Μπράβο. Και ακούμε να πούμε. Βεβαίως ακούμε. Είναι πολλά καλά. Εντάξει, Να κινέτσουμε. να αρκεύσουμε, αλλά σε παρακαλώ, μην πεις τίποτε στο παντεκιό σου. Ω, εντάξει. Εντάξει, Άτε κατερό. το λοιπόν, μην πεις τίποτε γιατί φκένουμε σήμαν και να πάμε αέρα, να. Ναι. Ησυχία. Εντάξει. Tamata wakatagi hani kuwe u tamataya tuli buka kapiki monga harando kubaka weno wakatana tahu mataku waitana lulu kawa mikitora. Ράδιο Sheraton 100,3 FM στέρεο. Εδώ Ράδιο Sheraton. Φίλοι μας ακούτε στα 100,3 FM στέρεο. Να μου ράσει το παότο που μου έταξε. Το παότο που μου έταξε να μου το ράσει, να μου ελάσει. Παναγία μου, είμαι στον αέρα τώρα ρε Φιρφίρη, είμαι στον αέρα τώρα. Να σου ράσω το παγωτό, με μιλά. Όχι να τσιάσει Δεν όμως. θα ξεχάσω, με μιλάς και να με κάνεις ρεζίλι, να κάνεις το Ράδιο Sheraton ρεζίλι, με μιλάς. Τελευταία φορά. Εντάξει ρε. Λοιπόν φίλοι μου, όπως ακούσατε κι εσείς, σας μιλάμε από το Ράδιο Sheraton στα Θέλω το να είναι την κοκολάτα το παότο. Να σιωπήσεις. Όχι, θέλω το να είναι την κοκολάτα το παότο. Να βρεις που δαμε. Έτσι θα σε βάζει καλέ μου. Είπα σου 100 φορές να μην μιλάς την ώρα που στον αέρα εγώ. Καταλάβεις το φκάρτα τα πράγματα πας στην κελιά σου γιατί ενευρίασες με σήμερα. Πόσες φορές να σου πω να μην μιλάς την ώρα που είμαι αέρα. Μια φορά, δυο φορές κανείς. Φύγε που πάμε. Έφυγες. Φύγε που τώρα. Έτσι θέλω να σε δωρώ μπροστά μου. Να φύγεις. Να φύγεις. Έλα σου πω. Συγγνώμη. Πας στα νεύρα μου ρε κουμπάρε, θα το ξανακάμω. Το συγγνώμη είναι μισά κακά, εντάξει. Αλλό να συγγνώμη Που κάτι. την μια να με κιώνει και που την άλλη να με χαίρει. Καλά δεν πειράζει, είμαι άϊπνος, είχα προγράμματα συνέχεια Και από είπε 4 μου να ώρες. μου ράσει και πάω το σήμερα και μου ράσε. Ρε γοράσας ολόκληρη στολή ρε. Ολόκληρη στολή ρε που σου γοράσα ρε. Θέλω πάω το. Έκαμα σε μοντέ. Έβαλε μου και σκουλαρίσι τώρα το. Δεν αντρέπεσαι να λέγω, είπα σου πόψε να το χωρίσεις. Πότε μου είπε. Είπα σου εγώ. Γιατί εμπότσε τώρα. Έκοτσα μου μέρα έτσι Τα εμπότσε. μέσα κλειστοί που είμαστε όλη μέρα με τα φώτα γίνει και πότσε. Αμα νομίζω Και έπαιρνανε πόψε. τέλεια ρε μα. Αφού επέλνανε, δεν μ' αφήκες, αφήκαμε τα ούλα πάνω τώρα. Τέλος πάντων, για να κάτσε να με και να είμαστε φίλοι. Κάτε φύση. Φίλοι, κάτι. Να. Χάτι. Χάτι, τα κέτσου. Λέει στον κύριε, αλλά φρόνιμος του τη φορά, να χαρείς ότι αγαπάς φρόνιμος. Θέλω πάντο. Άτι. Αχ, Θεέ. Το λοιπόν, με μιλάς πάω αέρα πάλι. Λοιπόν φίλοι μου, σήμερα θα ακούσετε, θα έχετε μάλλον κάτι διαφορετικό.
Ο Φιφυρής ο οποίος βρίσκεται εδώ κοντά μου, εδώ στο ράδιο Sheraton. Εγώ είμαι τούτος. Χωρίνετε με, χωρείτε με. Σε θωρού ρε Φιφύρη, ακούσε μάνα μου είπαμε να ακούσε, σε θωρούς, είναι και τηλεόραση. Α, μόνο να ακούμε. Ναι βέβαια, ραδιοσταθμός, αφού λέει το λέξη, ραδιοσταθμός. Αϊοταχμό. Βέβαια, το ράδιο Sheraton. Αϊοτσέρατο. Όχι Sheraton. Ναι, εντάξει, Τέλος ποτσίνο. πάντων. Εντάξει. Ράδιο Sheraton. Αϊοσέατο. Το τσέατο. Είμαι το Λιάμαχο σχολείο. Ναι. Θέλω να αφιερώσω το επόμενο τραγούδι. Ναι. Το Φιφυρί που είναι και ο πρώτος. Είναι πότος. Δεν του λάβεις έτσι να πάρει πάνω του. Ναι. Στο Μάικ, Ναι, που είναι δεύτερο. Δεύτερο. στην Πομιλορούν Ναι. και στο ράδιο Sheraton που είναι το πρώτο. Βεβαίως Εντάξει. είναι το πρώτο. Είδες να μου είπε. Ούτσου και πάει. Το και πάει. Άμα με την Πομιλορού έτσι τι χάνουμε. Είμαστε μαλλωμένοι. Παρακαλώ. Ράδιο Sheraton. Παρακαλώ, αϊοτσέατο. Ράδιο Sheraton εκεί. Ναι, το τσέρατο. Κι αν που είσαι. Η Γαβριέλα. Γεια σου, Ναι, Αβιέλα. Γαβριέλα. Φιφυρού τι κάνεις. Είμαι καλά και κάνω ποτσί το πρόγραμμα. Πολλά ώρα το πρόγραμμα σας. Ευχαριστώ πολλά. Εκεί σου κολλεί. Πολλά. Εμένα δεν μου λέει. Μάικ μου, Ναι, ναι, δεν Είπε Μάικ μου, σιωπή. Τώρα είπε Μάικ. Ναι. Επεθυμίσαμε σας. Θυμίσετε μα. Ευχαριστώ. Εδώ που τάμε. Καλώς ορίσατε. Καλυτούμε. Α, για τους κόμπε. Ευχαριστούμε. Καλυτούμε. Και τους δυο, και τους δυο. Και του πιο. Και του πιο. Ναι, η επόμενη αφιέρωση σε εσάς δύο. Ευχαριστούμε. Καλυτούμε. Εντάξει μάνα μου, κουτουβάι. Κουτουβάι. Και φίλοι ακροατές του ράδιο Να του βάλουμε Sheraton. πλάκα πάνω. Έχουμε ένα ακροατή που περιμένει να βάλουμε τραγούδι Φιφυρί. Είναι το πρόγραμμά μας τώρα. Τι θέλεις να κάνεις. Εντάξει, να το ακούσουμε εκείνο και να του βάλουμε από την πλάκα να ακούσουν. Να το βάλουμε. Λοιπόν, παρακαλώ, ράδιο Sheraton. Ναι, γεια σας. Γεια Γεια σου. σας. Πώς σε λαλούσει. πάτε? Καλά, εσένα πώς σε λαλούσει. Πίτσα. Πίτσα. Μάι. Ναι. Hello πίτσα, επίνασα, hello Τώρα πίτσα. να σε δώσω λίγο. Όχι, ρε, Φιφυρί, Μην πίτσα. έρθει στο σπίτι μου να σε δώσω. Ανιατσιότητα μου, όχι πίτσα. Τι, Έχει πίτσα, έσω σου πίτσα. καλό. Έχει πίτσα. Εντάξει, κόντι. Να αφιώσει τα ουί. Τι, Να αφιώσει τα ουί το κέρατο. ναι, θέλω να αφιερώσω το επόμενο τραγούδι σε εσάς τους δυο που ήσασταν και οι πρώτοι. Είμαστε και οι πιο πρώτοι. Δεν πιάμε φώτο φινίς τώρα. Την οικογένεια μου. Ναι. Ναι, Σε όλες μου τις φίλες, Ναι. ιδιαίτερα στη Μαργαρίτα και στην Κούλα. Ναι. Και σε όλο τον κόσμο και στο ράδιο Sheraton. Καλυτούμε. Είναι και το πρώτο. Καλυτούμε. Βέβαιως. Σε ευχαριστώ. Πού πάει. Bye. Άντε τώρα να του βάλουμε πλάκα τώρα. Να τους βάλουμε τραγούδι. Τα ουί. Λοιπόν, Φιφυρί, εσύ θα πεις, θα σου λέω και θα λες. Ναι. Θα πάμε στην Ελένη Βιτάλη. Μα με την Ελένη, θα το τι είπε. Ελένη Βιτάλη. Ελένη, βιώνει. Βιτάλη, τέλος πάντων. Το τραγούδι είναι «Μια γυναίκα μπορεί». Μια ελέγα που μπορεί. Μπράβο. Είπα το. Πάμε λοιπόν εδώ με το ράδιο Sheraton. Ακούεις το? Αρέσκει σου? Μιλάω ρε. Όπα, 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 Τι μου κάνεις ρε? όπα. Έλα κόμε πότσε. Παναγία μου, πρόγραμμα μου κάνουμε μετά. Τι μου να χωρέτσουμε ρε. Πάντα με συγχωρείς εμένα. Ότου. Έλα, Μη φοβάσαι και προχωρά. Είμαι εγώ στο πλάι σου. Στη ζωή στην ανηφόρα και Έτσι μου κάνω έτσι. στο Έτσι μου κάνω έτσι. Όπα. έλα. Παίρνω πάνω μου τα βαρύ Όπα. που η ζωή σου φόρτωσε. Όπα, μάνα μου, έλα. Εσύ μου κάτω. Εσύ, περίμενα να πιάω. Έλα, έκαμε το δάμε. Ό,τι τσάχαμε, μάνα μου, μάνα μου σημαία. Θα περάσει. Παίρνα. Μια γυναίκα μπορεί Είσαι μεγάλο. τη ζωή σου να συγχωρεί. Μια γυναίκα μπορεί Πάκα του είσαι. να χαράξει την δουλειά σου. Μια γυναίκα μπορεί τη ζωή σου να αλλάξει. Μπορεί μια γυναίκα μπορεί να χαράξει
ανοίξει καινούρια αρχή. Άσε το καημό να πίνει μόνο στο ποτήρι του και μην Λοιπόν, φίλοι μου, ο Φιρφιρής θα περάσει από κοντά σας για λίγη κουβέντα και ένα τραγούδι. Όσοι από εσάς θέλετε να το κάνετε, μπορείτε να το κάνετε. Να μου να κάνω εσύ. Να μου να κάνω εσύ. Να αφιερώσουν τραγούδι. Αφιώσου. Βεβαίως. Εντάξει. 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 Το λοιπόν, εγώ σε λίγο να σου έχω τον μπομπόν. Έχω το ταμείο των μπομπόν. Τον μπεμπό. Και να σε στείλω κάτω. Θα πάει κάτω στην Ναι. πόλη. Το λοιπόν, είναι να πάμε κάτω στην πόλη, εσύ να πάεις. Εγώ το παζάρι. Βεβαίως να πάεις. Και εγώ που το σταθμό δαμέ, είδες να τα σπάσουμε νουλα σιγά σιγά. Εγώ που το σταθμό δαμέ, να συντονίζω την εκπομπή. Να τη συντονίζει με το σεντόνι. Όχι ρε Φιρφίρη, να τη συντονίζω, να τη ρεουλάρω, να την κουμαντάρω. Α, την κουμαντάει. Βεβαίως. Εντάξει. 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 Χάτι, έλα, πιάσ' τον μπομπόν και μόλις σου μιλήσω, μόλις σου φωνάξω εγώ, να μου απαντήσεις. Θα απαντήσω. Εντάξει. Το σηκώσω τούτο και να κέτσάσει. Όχι έτσι, για όνομα του Θεού, έναν άποδα, ποδά ακούσει και ποδά μιλούσει. Εσύ ένα ακούει που μιλούσει. Έτσι. Όχι έτσι, ποδά είναι έτσι. Έτσι, πώς να με πνίεις όμως, α. Εντάξει. Μπορεί να το βάλεις στο λαιμό σου να πνίεις. Όχι. Έλα εδώ. Είσαι πόμπα. Εντάξει. Ράδιο Σέρατο θα λαλείς. Άιο κέρατο. Όχι Σέρατο ρε, Σέρατο. Χέατο. Μπράβο. Χέατο. Μπράβο, είσαι λεβέντης. Έτσι άσε έναν πάμα. Το πράγμα. Δεν του είπε για το γογονιμό. Τα ποιο? Για το γογονιμό που να του κάουμε. Ο γωνιασμός ποιος είναι? Τσίνο που κερδίζουν πράγματα το γογονιμό. Διαγωνισμός ρε Ο φίλε, Τσίνο, δεν πειράζει, ευτυχώς που με θύμισες, περίμενε. Α, του το πει του κόμμου. 2 λεπτά τους το πω. Εντάξει. Ευτυχώς που με θύμισες. Τυχό. Βέβαια. Λοιπόν φίλοι ακροατές του Ράδιο Σέρατον, Να κάνουμε γογονιμό σήμερα και να κάνουμε και γογονιμό να κερδίζετε πράγματα. Είπα τούτο. καλά έκανες. Εντάξει. Φίλοι μου, διαγωνισμό. Διαγωνισμό, αν δεν έχετε καταλάβει τι είπε ο Φιρφιρής, είναι διαγωνισμός. Για να δούμε λοιπόν ποιος θα είναι ο τυχερός σήμερα. Να πάω. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Λοιπόν, τώρα είσαι έτοιμος να πάει. Είμαι έτοιμο. Το λοιπόν. Με καλό. Φρόνημα. Εντάξει. Φρόνημα. Και θα λέει Ράδιο Σέρατον. Είμαστε από το Ράδιο Σέρατον. Μέντε που το άιο το τσέρατο. Εντάξει, εγώ καταλάβω. Αλλά μόνο να μας σου φωνάξω. Κούτου και πάει. Κούτου και πάει. Αν μας σου φωνάξω να απαντήσεις. Εντάξει. Εδώ Ράδιο Βράκα, σας συντυχάνει και σας ομιλεί η Πομιλορού της Βράκας. Αν θέλετε κανένα τραούι, κάττε μας τηλέφωνο να σας αφιερώσουμε. Αουρέ με φακάς. Πείτε πως είμαι σε γιώτα με βρά. Ναι, εντάξει, εξίασα. Δαμέ μητά μου, εντό φουσί τη Βράκας. Γεια σας κοπέλα και κοπέλια. Να που κάμνετε. Κι άστε με κανέναν τηλέφωνο να σας βάλουμε κανέναν τραγούδι. Έχουμε και εγκλεζάρικα, έχουμε και τη Βράκα, έχουμε και του Παντελονιού. Ναι, έχουμε και βράτσικα, έχουμε και γαλλικά. Ναι, έχουμε και Ιταλέζικα και χέμα για το φίλο μας τους Αραπάες, έχουμε χαλαχουλίκα. Άντε, πάτε τα ράδια σας να μας ακούσετε.